Energy. Energy. Ο Άγγελος Ζωής και εσείς, face to face, μόνο στον Energy 94,2. Δημήτρης Καραδήμος, εξεπέρασα. Δεύτερη ώρα, Energy 942, face to face. Σε ξεπέρασα και τα καλύτερα με περιμένουν να τα ζήσω. Αλλά φυσικά μας περιμένει και στην άλλη γραμμή ο Δημήτρης. Καλησπέρα, Δημήτρη. Καλησπέρα, τι γίνεται? Μια χαρά, εσύ πώς είσαι? Δόξα τω Θεώ, και εγώ μια χαρά. Χαιρόμαστε που σε έχουμε ξανά στην παρέα μας. Και εγώ χαίρομαι κάθε φορά που σας ακούω. Σε είχαμε και τον Φλεβάρι, τέλη Φλεβάρι, με το προηγούμενο σου κομμάτι, με την προηγούμενη σου επιτυχία. Έτσι. Καταρχήν, πού είσαι, πού σε πετυχαίνουμε? Τώρα βρίσκομαι στην Αθήνα, γιατί ετοιμάζω και το επόμενο κομμάτι που θα βγει τώρα. Ναι. Οπότε πρέπει να είμαι εδώ πέρα, πρέπει να είμαι στην πόλη μου, δηλαδή, για να τρέξουμε λίγο αυτό το κομμάτι. Αλλά γενικότερα είμαι σε όλη την Ελλάδα, στην περιοδία μου, είμαι λίγο στο τρέξιμο αυτόν τον καιρό. Πάρα πολύ όμορφα. Λοιπόν, ναι, έχουμε νέα κυκλοφορία εδώ και 2 εβδομάδες περίπου. Το είχαμε και σε πρώτη μετάδοση, το ακούσαμε πρώτη μέσα από τον Energy 942. Για μίλησε μας λίγο για αυτό το κομμάτι. Σε ξεπέρασα λοιπόν. Mm-hmm. Έχει, ναι, όντως έχει περίπου 1,5 εβδομάδα που κυκλοφόρησε. Από την πρώτη μέρα έχω δει δηλαδή, την αγάπη του κόσμου που έχει αγκαλιάσει από την πρώτη μέρα στα κλαμπ. Γενικότερα πάει πολύ καλά στο YouTube. Είναι στις τύπους και μουσική Κάρλου Κώστογλου. Είναι ένα νέο πολύ ταλαντούχο παιδί. Και γενικότερα δεν ξέρω, λαμβάνω τα καλύτερα μηνύματα όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Εσύ πες μου όμως, πες μου την άποψή σου. Εμένα μου άρεσε από το πρώτο άκουσμα. Και ειδικά ότι η ατάκα και αυτή που είπα πριν, ο στίχος ότι τα καλύτερα μας περιμένουν. Έτσι, ελπίζω να έχεις αυτή την ψυχολογία για το καλοκαίρι. Έτσι, πάντα. Εν τω μεταξύ είναι και το νέο hit του καλοκαιριού, ακούγεται παντού όπως είπαμε. Και σε κλαμπ και σε ραδιόφωνο, αλλά και στις ψηφιακές πλατφόρμες, πάει πολύ καλά. Ναι, δόξα τω Θεώ, από την αρχή έδειξε τα καλύτερα δείγματα στο τραγούδι. Πώς αισθάνεσαι όταν μπαίνεις είτε σε κάποιο μαγάζι, είτε σε καφετέρια ή σε κάποιο κλαμπ? Θες να βγεις έξω να διασκεδάσεις, ρε παιδί μου, και ακούς το κομμάτι σου όμως. Πώς το αισθάνεσαι? Εντάξει, γενικότερα χαίρομαι πάρα πολύ. Mm-hmm. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί αναβεύεται ο κόπος, αναβεύεται όλη αυτή τη δουλειά που είναι από πίσω. Την προηγούμενη φορά, όπως είπαμε, είχαμε μιλήσει τέλη Φλεβάρι. Αν σου ζητήσω να μου κάνεις έναν απολογισμό για τη φετινή χειμερινή περίοδο που ολοκληρώθηκε πριν λίγο καιρό, τι θα μου λήγες? Κοίτα, ό,τι καλύτερο, γιατί και το καλοκαίρι, αυτό το χειμώνα ήμουν γενικότερα σε περιοδία. Mm-hmm. Γιατί είχα κλείσει ένα χρόνο σε μαγαζί και έπρεπε να ταξιδέψω να δω και τους φίλους μου γενικότερα στην Ελλάδα και Ευρώπη. Ήταν ένας χειμώνας πολύ όμορφος, πήρα πολύ αγάπη από τον κόσμο. Αγκαλιάσαμε τραγούδια μου που έβγαλα και έχω μόνο τις καλύτερες αναμνήσεις από αυτό το χειμώνα. Mm-hmm. Είδαμε, πήγες και Κύπρο νομίζω. Και Κύπρο, ναι, γενικότερα ήμουν με τα ταξίδια όλο το χειμώνα. Mm-hmm. Εμένα μου αρέσει πολύ αυτό, μου αρέσει πολύ αυτό το τρόπο ζωής. Για καλοκαίρι, ποια είναι τα σχέδιά σου, ξεκούραση ή περιοδεία? Ξεκούραση μετά το καλοκαίρι. Μετά το καλοκαίρι. Τώρα έχει μόνο δουλειά, mm-hmm. βγήκε το καινούργιο τραγούδι, τώρα θα βγει και το επόμενο τραγούδι και πρέπει να το μάθει ο κόσμος να το γνωρίσει, οπότε ξέρεις, πρέπει να κάνουμε και την καλοκαιρινή μας περιοδία. Το επόμενο τραγούδι πότε περίπου το περιμένουμε? Δεν ξέρω να σου πω ακριβώς, mm-hmm. αλλά θα είναι έκπληξη νομίζω. Θα είναι μέσα στο καλοκαίρι ή θα είναι από Σεπτέμβριο? Μέσα στο καλοκαίρι. Μέσα στο καλοκαίρι. Ναι. Δημήτρη. Σ' ακούω πεντακάθαρα. Ωραία, γιατί έχουμε και το δαίμονα του τηλεφώνου. Εντάξει, το έχουμε λίγο. Αυτά, τι να κάνω. Πες μου λίγο. Πού είχαμε μείνει? Είχαμε μείνει στο πώς προέκυψε η συνεργασία, δηλαδή με τον Κάρολο Κώστογλου. Αν σου είπε ότι σου έγραψε καινούριο τραγούδι, σου είχε γράψει ένα τραγούδι, άκουσα το, αν σου αρέσει, πώς έγινε? Είμαστε φίλοι, ούτως ή άλλως είμαστε φίλοι με τον Κάρολο, αλλά πραγματικά το παιδί έχει να δώσει πάρα πολλά. Δηλαδή, σιγά σιγά να δει όλο καινούργια τραγούδια. Μια χαρά, δηλαδή πάμε δυνατά, πάμε γερά. Έτσι. Για καλοκαίρι τώρα που είπαμε, έχει περιοδία σε Ελλάδα και εξωτερικό, θες να μου πει κάποιου σταθμού? Γενικότερα, θα βρεις μακάρι να έρθω και στο Αγρίνιο. Άμα έρθω να τα πούμε και από κοντά, θα χαρώ πολύ. Εννοείται και θα σε περιμένουμε και εδώ στο στούντιο. Θα χαρώ πάρα πολύ. Μέχρι πότε έχεις εκπομπές? Εγώ βαριά, λογικά μέχρι τα μισά του Ιουλίου, αλλά εάν έρθεις θα κάνουμε, σου υπόσχομαι, θα κάνουμε μία έξτρα εκπομπή εδώ στο στούντιο, έτσι. Και να γνωριστούμε και θα κάνουμε και εκπομπή εδώ στο σταθμό. Να τη θυμάσαι την υπόσχεση. Δεν ξεχνάω τίποτα και το είπα και στον αέρα. Δηλαδή έχεις και το ηχητικό μετά που θα ανέβει και η συνέντευξη. Έχει γραφτεί. Λοιπόν, Δημήτρη, σε ευχαριστώ πολύ.
Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ πρώτα απ' όλα για τη στήριξη, έτσι. Εννοείται, πάντα στηρίζουμε αγαπημένους καλλιτέχνες, στηρίζουμε πάντα αγαπημένα παιδιά και εσύ είσαι μέσα σε αυτά. Πας πολύ καλά, πας πολύ καλά, είδε, και με το προηγούμενο κομμάτι, αλλά και γενικά έχεις βγάλει επιτυχίες. Σου ευχόμαστε καλό καλοκαίρι, καλή επιτυχία και στο... Επίσης, να περνάτε πάρα πολύ όμορφα, να διασκεδάσετε το καλοκαίρι, να ξεκουραστείς όσο γίνεται. Θα το παλέψουμε και εσύ το ίδιο ευχόμαστε. Και να θυμάσαι την υπόσχεσή σου. Εγώ εδώ είμαι, δεν φεύγω από Αγρίνιο. Όταν θα έρθεις, έχεις και το τηλέφωνο μου, έχεις και το τηλέφωνο του σταθμού. Εννοείται, εδώ θα κάνουμε εκπομπή. Στο υπόσχομαι και στο υπόσχομαι στον αέρα. Εντάξει, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω όμως θα τραγουδήσεις όμως και μέσα στο στούντιο. Και ακαπέλα και με όργανα, δεν ξέρω, να το φτιάξουμε. Ό,τι θέλεις θα κάνουμε. Καλό βράδυ, Δημήτρη, καλό καλοκαίρι. Καλό βράδυ και χάρηκα πολύ. Καλό ταξίδι. Να είσαι καλά.